Στα εργοστάσια Roulement Belgo ειδικευόμαστε στην παραγωγή ρουλεμάν υψηλής ποιότητας, προσαρμοσμένων στις ανάγκες των βιομηχανικών σας εφαρμογών. Η αποστολή μας είναι να μειώσουμε το κόστος συντήρησης και αγοράς χωρίς συμβιβασμού στην ποιότητα. Κατασκευασμένα σε υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις σε όλη την Νότια Κορέα και στις εγκαταστάσεις μας στην ΕΕ στην Τσεχική Δημοκρατία και την Ελβετία, τα Roulement Belgo Original συμμορφώνονται με αυστηρά πρότυπα ISO και DIN. Τα Roulement Belgo Original μας έχουν σχεδιαστεί για διάφορες βιομηχανίες όπως χάλιβας, εργασίες γερανών, γενικά μηχανήματα, υπεράκτιες εφαρμογές, κλωστοϊφαντουργία, γεωργία, υπεράκτιες συσκευασίες, εκτυπώσεις, αυτοκινητοβιομηχανία, εξόρυξη κλπ. Στρατηγικές τοποθεσίες για ταχύτερη παράδοση με την έδρα στο Βέλγιο και κέντρα διανομής σε όλη την Ευρώπη, τη Μέση Ανατολή και την Ασία, διασφαλίζουμε την έγκαιρη παράδοση και τους ανταγωνιστικούς χρόνους παράδοσης για όλους τους πελάτες μας. Κατασκευάζουμε τα Roulement Belgo στην Ευρώπη και τα πιστοποιούμε μέσω του Εμπορικού Επιμελητηρίου του Βελγίου, παρέχοντας εγγύηση 1 έτους για τα προϊόντα μας. Δοκιμάζουμε τα Roulement Belgo μας, προκειμένου να διασφαλίσουμε ότι πληρούμε τα υψηλά πρότυπα για τη ζήτηση των πελατών μας. Κάθε προϊόν που κατασκευάζουμε ή προμηθεύουμε υποβάλλεται σε εκτεταμένες δοκιμές πριν από την αποστολή του για παράδοση. Η διαδικασία ποιότητας που εφαρμόζουμε ελέγχεται από συγκεκριμένες οδηγίες και διαδικασίες που ορίζονται στο εγχειρίδιο ποιότητας της εταιρείας, υποστηρίζοντας επίπεδα διαδικασιών και οδηγίες εργασίας. Έλεγχος ποιότητας. Δοκιμάζοντας τα ρουλεμάν μας, έχουμε επίσης την ευκαιρία να επιταχύνουμε τις προσπάθειες έρευνας και ανάπτυξης, R&D, και ως εκ τούτου να τα χρησιμοποιούμε ως ένα πολύ αποτελεσματικό εργαλείο μηχανικής. Το επίπεδο ελέγχου που ασκείται εξαρτάται από τον τύπο του προϊόντος ή της υπηρεσίας και τον αντίκτυπο στην ποιότητα των τελικών προϊόντων και υπηρεσιών που παρέχονται στον πελάτη μας. Υπάρχουν διαδικασίες που περιγράφουν λεπτομερώς τα κριτήρια για τον προσδιορισμό της ικανότητας των εργοστασίων, τα οποία περιλαμβάνουν την ΕΠ. Για να εγγυηθούμε την αποτελεσματικότητά μας, τα εργοστάσια Roulement Belgo προσέλκυσαν, συναρμολόγησαν και ανέπτυξαν τα ακόλουθα. Υπερσύγχρονο εξοπλισμό, εκπαιδευμένο και έμπειρο προσωπικό, εσωτερικό πρόγραμμα εκπαίδευσης και κατάρτισης, εγχειρίδια ποιότητας, τεχνικά δελτία δεδομένων, σχέδια. Η έμπειρη ομάδα μας είναι έτοιμη να ανταποκριθεί στις προσδοκίες σας για την ποιότητα τόσο για τον τυπικό όσο και για το μη τυπικό τύπο Roulement, για τους οποίους η ομάδα μηχανικών μας παρέχει τις ακόλουθες δοκιμές. Δοκιμή θορύβου, δοκιμή ακρίβειας λειτουργίας, δοκιμή κραδασμών, έλεγχος χημείας υλικών. Έλεγχος ακτινικής απόστασης, έλεγχος γωνίας επαφής, έλεγχος μικροδομής, έλεγχος διαστάσεων, έλεγχος σκληρότητας, έλεγχος τραχύτητας και στρογγυλότητας, αξιολόγηση επιφάνειας, έλεγχος οπών στερέωσης. Γι' αυτό, τα Roulement Belgo μας επιλέγουν επαναστατική μηχανική. Παρέχουμε προσαρμοσμένες λύσεις για τις ειδικές ανάγκες εξυπηρέτησης των πελατών μας και προσφέρουμε επιλογές συσκευασίας προκειμένου να καλύψουμε τις αυστηρές απαιτήσεις των διαφορετικών πελατών μας. Στόχος μας είναι να διασφαλίσουμε ότι τα προϊόντα σας διατηρούνται και προστατεύονται, ώστε τελικά να τα λάβετε όπως τα παραγγείλατε. Από αυτή την άποψη, έχουμε αρκετές επιλογές να προσφέρουμε στους πελάτες μας, όπως ατομικό κουτί. Τα Roulement συσκευάζονται ξεχωριστά σε πλαστικές, αλουμινόχαρτες ή καφέ χάρτινες σακούλες και στη συνέχεια τοποθετούνται σε ξεχωριστά κουτιά. Επισημαίνουμε κάθε κουτί ανάλογα με τις απαιτήσεις σας. Συσκευασία φιαλιδίων. Συσκευάζουμε τα μικροσκοπικά Roulement μας σε διαφανείς πλαστικούς σωλήνες. Κάθε φιαλίδιο είναι σφραγισμένο και αποτελείται από τουλάχιστον 10 Roulement και στη συνέχεια επισημαίνουμε κάθε κουτί ανάλογα με τις απαιτήσεις σας. Βιομηχανική συσκευασία. Συσκευάζουμε τα τυπικά Roulement σε ρολά των 10 ή περισσότερων χρησιμοποιώντας σακούλες πόλη. Επισημαίνουμε κάθε κύριο χαρτοκιβώτιο σύμφωνα με τις απαιτήσεις σας. Συσκευασία χαπιών. Συσκευάζουμε τα Roulement μας σε διαφανείς πλαστικές σακούλες που διατίθενται σε λωρίδες των 10 ή περισσότερων αποσπόμενων σακουλών και στη συνέχεια επισημαίνουμε κάθε σακούλα σύμφωνα με τις απαιτήσεις σας. Προσαρμοσμένη συσκευασία. Κατόπιν αιτήματός σας, διαθέτουμε πολλές άλλες επιλογές συσκευασίας. Η στρατηγική μας για την ανάπτυξη είναι μέσω των τοπικών διανομέων μας και των άμεσων εξαγωγών στους πελάτες μας. Η βαθιά μας εμπειρία στις βιομηχανικές τεχνολογίες, σε συνδυασμό με τη δέσμευση για ποιότητα και απόδοση, μας επιτρέπει να παρέχουμε προϊόντα ανώτερης ποιότητας σε ανταγωνιστικές τιμές με αποτελεσματικούς χρόνους παράδοσης. Στην Belgo Industry BV είμαστε αφοσιωμένοι στην ενίσχυση των δραστηριοτήτων σας με αξιόπιστες, οικονομικά αποδοτικές και προηγμένες βιομηχανικές λύσεις. Στην Belgo Industry BV είμαστε περήφανοι που παρέχουμε κορυφαία βιομηχανικά προϊόντα που πληρούν τα παγκόσμια πρότυπα και ξεπερνούν τις προσδοκίες των πελατών.
Οι διαδικασίες παραγωγής και συσκευασίας μας έχουν σχεδιαστεί προσεκτικά για να διασφαλίζουν την ποιότητα, την αξιοπιστία και την αποτελεσματικότητα σε κάθε στάδιο.